εδώ για να απλά να επιβεβαιώσουμε την άψογη συνεργασία που έχουμε τα τελευταία 4 χρόνια. Είναι σταθερός συνεργάτης, ουσιαστικός συνεργάτης, συμπαραστάτης της Ολυμπιακής Επιτροπής. Η ανανέωση που γίνεται σήμερα με την υπογραφή απλά είναι φυσική εξέλιξη. Άρα με αισιοδοξία, ενέργεια, συνεχίζουμε και για τον κύκλο που διανύουμε εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων του LA, και όπως θα προσέξετε και τα φανελάκια αλλά και τον μπάνερ κάτω, Αλέξανδρε, βλέπουμε όχι μόνο το LA αλλά τον Brisbane. Γι' αυτό έφεραμε και πιο μικρούς αθλητές σε ηλικία, αλλά ταυτόχρονα και κλείω με τούτο, ανερχόμενα ταλέντα, φτασμένους αθλητές, αλλά τους έχουν έναν κοινό όσοι είναι μαζί μας και όσοι είναι μαζί μας στις υπογραφές με τους χορηγούς, προτάσουν αρχές αξίες του Ολυμπισμού, αρχές αξίες του επαγωνίζεστε. Λοιπόν, λέμε. Καταρχάς να ευχαριστώ. Καλή χρονιά να έχουμε όλοι μας. Καλώς ορίσατε στο Πολυδύναμο Κέντρο της Ομιλίας Ιατρικής στην Κύπρο, όπου στεγάζεται το Τμήμα και το Αρκάδρασης. Δηλαδή κάτω από αυτήν τη στέγη που βλέπετε γίνονται εξετάσεις τόσο αιματολογικές όσο και απεικονιστικές. Να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία στους επόμενους σας αγώνες, γιατί ξέρω πότε να πέρα από τους Ολυμπιακούς φυσικά. Θα έχουν τα παιδιά, να έχουν φαντάζομαι διάφορους αγώνες, κάθε επιτυχία και να συνεχίσετε να είσαστε πρότυπα για την νεολαία αυτού του τόπου. Καλώς ορίσατε. Πρόεδρε, ευχαριστούμε για την στήριξη και από την πλευρά σας και την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια σε όλους και ελπίζω αυτή η συνεργασία να είναι μια μακροχρόνια συνεργασία. Το πιο σημαντικό να παραμείνετε πιστοί στην πειθαρχία σας και την επιμονή σας και με την καθοδήγηση των coach σας, νομίζω μόνο καλά αποτελέσματα, διότι είστε οι πρεσβευτές του τόπου μας. Μεγάλη σημαία που κρατάτε. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξεκινώντας με τους χειμερινούς Ολυμπιακούς, κοινοπολιτιακούς, μεσογειακούς, καλή προετοιμασία. Νομίζω τα περισσότερα τα είπε ο Πρόεδρος, δεν έχω να προσθέσω κάτι. Θα σας ευχηθώ καλή επιτυχία και καλή χρονιά. Καταρχήν, ευχαριστώ λίγο πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Είναι πραγματικά χαρά μου που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Θα ήθελα να σας ευχηθώ καλή χρονιά, αλλά πολύ περισσότερο, όπως είπατε όλοι σας, υγεία. Γιατί να καταφέρετε να πετύχετε τους στόχους σας, ο βασικός παράγοντας είναι να έχετε μια πολύ υγιέστατη προετοιμασία. Από εκεί και πέρα δεν θα πω καλή επιτυχία, θα πω επιμονή, υπομονή, προσήλωση στους στόχους σας και οι επιτυχίες θα έρθουν. Αλλά θα μου επιτρέψετε να κλείσω, επειδή όλα τα φώτα τα παίρνουν οι αθλητές, νομίζω θέλω να τα στρέψω και λίγο από εδώ, γιατί είχαμε μια πολύ εντυπωσιακή, η αλήθεια είναι, και πολύ έτσι inspirational συνάντηση και με τον Πρόεδρο. Να δώσω πολλά συγχαρητήρια και στον Πρόεδρο και στα λοιπά μέλη της Επιτροπής, διότι έχετε ένα πολύ δύσκολο έργο. Όχι μόνο να αναδείξετε και να βοηθήσετε τους αθλητές, αλλά να αναδείξετε και να προωθήσετε τα ιδεώδη του Ολυμπισμού στην κοινωνία, σε μια κοινωνία σε ένα πολύ δύσκολο περιβάλλον. Και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο δύσκολο έργο το οποίο έχετε, αλλά έχετε ένα πολύ δομημένο πλάνο. Το οποίο, όπως μας το παραθέσατε, πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό και σας εύχομαι καλή επιτυχία στο δύσκολο έργο το οποίο έχετε, το οποίο σίγουρα θα είναι επιτυχημένο. Να σας πούμε ότι νιώθουμε ότι είμαστε μια οικογένεια βιοιατρική και πλέον νιώθουμε ότι και εσείς είστε μέρος της δικής μας οικογένειας. Θέλουμε να βλέπετε τη βιοιατρική σαν το σπίτι σας, θέλουμε να νιώθετε σαν το σπίτι σας και να νιώθετε ότι θα είμαστε κοντά σας για ό,τι χρειαστείτε. Πάνω απ' όλα όμως, νιώθουμε εμείς σαν το σπίτι μας, νιώθουμε την Ολυμπιακή Επιτροπή, το Ολυμπιακό Μέγαρο, τους ανθρώπους που δουλεύουν κοντά, γιατί για όλα αυτά που έχουμε κάποιοι άνθρωποι τρέχουν από πίσω, κάποιοι άνθρωποι μιλάνε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, νιώθουμε μέρος της οικογένειάς σας. Και είναι τιμή που μας ανοίγετε την πόρτα σας, μας την ανοίξατε την πρώτη φορά εσείς
και μας την ανοίγετε τη δεύτερη φορά με ακόμη μεγαλύτερη εμπιστοσύνη, την οποία ελπίζουμε να τιμήσουμε και να ανταποκριθούμε σε αυτές τις προσδοκίες που έχετε, και σίγουρα για εσάς πολύ καλή επιτυχία, μας έχετε κάνει ήδη περήφανους.